Ο επόμενος ομιλητής είναι ο κύριος Κυριάκος Μωυσίδης, είναι λέκτορας της Ουρολογικής Κλινικής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης και θα μας μιλήσει για κάποιους ειδών. Καλησπέρα και από εμένα. Χίλια ευχαριστώ για αυτή την πρόσκληση. Πάντα απολαμβάνω αυτό το σχολείο, είτε από τον πόντι μου είτε σαν μαθητής. Εγώ θα κάνω μια προσπάθεια λοιπόν να... Αυτό δεν είναι το κύριο. Αυτό είναι το χωριό. Οι κακώσεις όρθιος λοιπόν αποτελούν ένα πραγματικό μικρό κομμάτι και αποτελούν ένα πραγματικά μικρό κομμάτι για τους παραπάνω λόγους. Γιατί ο όρθις βρίσκεται μέσα στα δύο πέταλα του, του ελυτρογητή σιτώνα, κινείται. Εκτός ότι κινείται μέσα στο σιτώνα, κινείται μέσα στο όσιο και κινείται και το όσιο. Οπότε λοιπόν έχει τρεις προστατευτικούς μηχανισμούς για να έχει τόσο μικρά ποσοστά. Έχουμε το κλειστό, την κλειστή κάκωση και την ανοιχτή κάκωση. Η κλειστή κάκωση, κύριοι συνάδελφοι, έχει τη μερίδα του λέοντος, αλλά μπορεί να κάνει και την περισσότερη ζημιά. Οι ηλικίες οι συχνότερες είναι 10 με 30 έτη και συχνότερο στο δεξί όχι, που έχει το 70%. Έτσι λοιπόν, η πλειάδα των περιπτώσεων γίνεται στο ποδόσφαιρο, και είναι τα αμβλαία τάγματα όπου δεν υπάρχει πύλη εισόδου, αλλά επιθέσεις, σφαίρες, δαντώματα σκύλων, μοτοσυκλέτες όπου ο όρχης εγκλωβίζεται στο τεπόζιτο, όπου ουσιαστικά αυτό που βλέπουμε είναι ότι όλα αυτά συμβαίνουν όταν ο όρχης εγκλωβιστεί μέσα σε ένα τρίγωνο, το οποίο αποτελείται από την ειδική σύμφυση, από τον μυρό και από το ισχύρο. Τότε λοιπόν ο όρχης μπορεί να πάθει πραγματική ζημιά. Έτσι λοιπόν έχουμε αυτά τα είδη των κακώσεων. Το κλειστό τραύμα είναι το χειρότερο, το οποίο πρέπει να το προσέχουμε, διότι αυτό είναι το οποίο μπορεί να μας ξεφύγει και να μην χειρουργηθεί και να έχουμε πραγματικά προβλήματα. Η εκδερμάτωση και το ανοιχτό τραύμα έχουν άμεση διάγνωση και εδώ πέρα βλέπετε ένα υπερυπογράφημα ενός κλειστού τραύματος, όπου βλέπετε τον όρχη όπου έχει χαλάσει όλη η αρχιτεκτονική δομή. Βλέπουμε λοιπόν τα κατάγματα, βλέπουμε ότι δεν υπάρχει νόδης κοιτώνας και εδώ πέρα η κλινική εικόνα όπου είναι ουσιαστικά τίποτα, δεν θα μπορούσαμε να πούμε ότι υπάρχει κλινική εικόνα για την κάκωση, γιατί στην ουσία μιλάμε απλά το ότι πονάει ο ασθενής. Άρα λοιπόν ο υπέρηχος στην ουσία είναι η επέκταση της κλινικής εξέτασης και αποτελεί δυστυχώς ή ευτυχώς ένα κομμάτι της φυσικής εξέτασης, όπου ο ουρολόγος πρέπει να έχει ευδίδια. Μπορεί να μην μάθω ποτέ τι βλέπει ένας ακτινολόγος, μπορεί να μην αποκτήσω ποτέ την εμπειρία του και τη γνώση του, αλλά δουλεύοντας εγώ τον υπέρηχο μπορώ να δω πράγματα τα οποία δεν μπορεί να τα δει ο ακτινολόγος, γιατί έχω μια διαφορετική οπτική γωνία, γιατί ξέρω τη λειτουργία αυτού του οργάνου. Οπότε λοιπόν εδώ πέρα βλέπουμε μία κεφάλαια. Συγγνώμη κύριε, έχω λάθος. Εσύ βλέπεις και όταν τον ανοίγεις, που δεν το δει ποτέ ο ακτινολόγος. Άρα μπορεί να κάνεις συσχετήσεις διαφορετικές για αυτό το κέντρο επίσης. Εδώ πέρα λοιπόν, αυτή είναι η κλινική εικόνα. Δεν χρειάζεται να τα πούμε. Εδώ πέρα βλέπουμε με μία κεφαλή 3,5 με 5 μεταχέρτς, δηλαδή με μία κεφαλή κοιλιάς, επειδή υπάρχει ένα τεράστιο ρήτημα. Και βλέπουμε έναν όρχιο ο οποίος αιμορράγησε, έχουμε μία εξωορχική αιμορραγία. Και εδώ πέρα βλέπουμε έναν όρχιο ο οποίος έχει μία ενδοορχική αιμορραγία. Πακέτο λοιπόν στο ίδιο όσιο. Η ρήξη του χιτώνα μας κάνει ανοιχτό το τραύμα και τότε είναι που θα πρέπει να ανοίξουμε. Φαίνεται μόνο στο 17%. Επειδή λοιπόν δεν μπορούσε ο υπέρηχος να βοηθήσει με αυτά τα ποσοστά, πήγα καινούργια κριτήρια και είπαμε ότι όταν βλέπετε αυτή την αλλαγή της αρχιτεκτονικής δομής, όταν δεν υπάρχει αυτή η συνέχεια, τότε έχουμε έναν όρχη ο οποίος πρέπει να χειρουργηθεί. Όταν βλέπετε τις υπόηχες βλάβες, αυτό εδώ πέρα είναι ένα κάταγμα στον όρχη. Έτσι. Και όταν βλέπουμε εδώ πέρα την υπόηχη περιοχή, αυτό είναι περιεχόμενο του όρχη που βγήκε προς τα έξω μαζί με αιμάτες. Συμπερασματικά λοιπόν, ο υπέρηχος είναι βασικό κομμάτι για το αν θα οδηγηθεί ο ασθενής στο χειρουργείο, αλλά τι θα είμαστε προετοιμασμένοι να δούμε. Αλλά παρόλα αυτά υπάρχουν και αυτές εξετάσεις. Ναι, θέλουμε τον Ντόπλερ, όπου
θα δούμε την αιμάτωση του όχι, θα μετρήσουμε με το τρίπλεξ τι ροές υπάρχουν στα εγγύα, αλλά και με το power doppler όταν θα δούμε σφιγμικό κύμα μέσα στον όχι, σφιγμικό κύμα, τότε θα ξέρουμε ότι αυτός ο όχις έχει καλές προϋποθέσεις και ότι αξίζει τον κόπο να τον προσπαθήσουμε. Δεν πρέπει όμως να ξεχνάμε, προγραμματίζοντας το χειρουργείο, ότι έχοντας μία αιματοκύλη, ότι πολλές φορές, στο 15% αυτή συνδέεται με καρκίνο του όρχη και όταν ο όρχης φοράει ένα καρκίνο, έχει σημαντικά μεγαλύτερες πιθανότητες να πάθει ρήξη. Όταν όμως έχετε αυτή την εικόνα, αγαπητοί κύριοι συνάδελφοι, με τα ενώδη διαφράγματα, δεν πρέπει να έχουμε την αίσθηση ότι όταν τον ανοίξουμε θα παροχετεύσουμε κάτι. Αυτό είναι ένα ανάλογο με το ανασάρκα σύντημα, έτσι είναι ένα ανάλογο ίδημα λοιπόν με αίμα, όπου θα ανοίξετε και για να αφαιρεθεί αυτό πρέπει να αφαιρέσετε ουσιαστικά ένα αντίστοιχο κομμάτι ιστού. Οπότε λοιπόν αυτό που φαίνεται φαινομενικά απ' έξω και αυτό που φαίνεται με τον υπέρυπο μπορεί να φαίνεται κάτι εύκολο, όμως αυτό αποτελεί πραγματικά κάτι δύσκολο. Οπότε, άρα τι κάνουμε. Άρα, σε αυτόν τον ασθενή, όταν εξελίσσεται η αιματοκύλη, πρέπει να ανοιχτεί και να αφαιρεθεί όλο αυτό το κομμάτι. Αλλιώς θα πάει συντηρητικά. Δηλαδή, συντηρητική θεραπεία, εννοούμε αυτό ακριβώς το πράγμα, τον ασθενή τον οποίο δεν θα τον οδηγήσουμε στο χειρουργείο, θα είναι αυτός ο άνθρωπος ο οποίος θα έχει μία συνέχεια του ινόδη γειτόνα, ένα, δεν θα έχει μία αιματοκύλη η οποία θα είναι πάνω από 5 εκατοστά, 2, και ο τρίτος λόγος είναι ότι θα έχετε μία εικόνα, ένα αιμάτωμα το οποίο είναι σταθερό και δεν εξελίσσεται. Αυτές, κύριοι συνάδελφοι, είναι οι τρεις προϋποθέσεις για να πάμε στην προσεκτική παρακολούθηση του ασθενή μας και να μην οδηγηθεί στο χειρουργείο. Ο πάγος είναι ρολοπέζι. Ο πάγος παίζει ρόλο αιμοστατικό και αντιφλεγμονώδη. Κύριε συνάδελφε, στο χειρουργείο τι θα κάνετε στο προηγούμενο περιστατικό, στην προηγούμενη μία πανέα. Σε αυτή εδώ. Τι θα κάνετε στο χειρουργείο. Θα άνοιγα αυτόν τον ασθενή οπωσδήποτε, γιατί εδώ πέρα αποτελεί, έχει παρεκτοπιστεί το φυσιολογικό παρέξιμο του όρχη, οπότε αυτός ο όρχης είναι υποψήφιος να πεθάνει με σίγουρη εκλογή, οπότε λοιπόν αυτός ο όρχης θα πεθάνει αν δεν ανοιχτεί και υπάρχει μια πιθανότητα να σωθεί. Αυτό που πρέπει να γίνει σε αυτόν τον άρρωστο είναι να ανοιχτεί ο ινόδης χιτώνας, να αφαιρεθεί όλο το αιμάτωμα κάτω από στήρες συνθήκες, να γίνει ένα ντόπλερ, ένα τρίπλεξ, έτσι ώστε να δω εάν κάτω από στήρες συνθήκες με αποστηρωμένη κεφαλή, εάν εδώ πέρα υπάρχει αιμάτωση. Για αν υπάρχει αιμάτωση, έχω σημαντικές πιθανότητες να το διατηρήσω, οπότε θα διατηρήσω το φυσιολογικό παρέχημα του όχι. Αυτό θα πρέπει να γίνει σε αυτό το στέλνο. Κύριος Κούρκος. Θα στέλνονται για να βιοψία ταχεία. Γιατί είπατε ότι η πιθανότητα που χωράει για τα κομμήθεια είναι μεγάλη. Ναι, θα έστελνα όταν είχα τα αντίστοιχα υπερκουρατικά υπρήματα. Ότι σε αυτό που βλέπουμε τώρα. Ναι, σε αυτό θα έστελνα ταχεία βιοψία. Έτσι λοιπόν, αυτά τα πράγματα θα κάνουμε, δεν χρειάζεται να τα πω. Και εδώ πέρα. Γιατί εδώ πέρα υπάρχει μια απορία νομίζω για πολλούς. Καθαρίζεις, πιάνεις έναν όχι παρασυντισμένο, ο οποίος είναι καλό μέγεθος. Μιλάω 22 κιλά, πολύ καλό μέγεθος, με μαλακή σύσταση, μια χαρά. Απλώς πιεζόταν από ένα αιμάτωμα το οποίο ήδη χρόνισε και έχει επιβληματιστεί και σταματήσει. Γιατί να κάνω βιοψία λίγο, έτσι, λίγο θέλω μια εξήγηση πιο σίγουρα τραυματίζω τον νόμο. Βιοψία θα έκανα στον όχι όταν έχω υπόγειχη βλάβη η οποία μου θυμίζει ένα καρκίνο. Σε αυτόν θα έκανα βιοψία. Δεν θα έκανα βιοψία σε κάθε κάρκωση του όχιος. Συγκεκριμένα σε αυτόν. Ενώ, κύριοι συνάδελφοι, θα οδηγήσουμε χωρίς ίσως, χωρίς μάλλον, χωρίς κατά πάσα πιθανότητα, οποιονδήποτε ασθενή φοράει ένα από αυτά τα 6. Έτσι λοιπόν, οτιδήποτε από αυτά ισχύει, μεμονωμένο ή σε συνδυασμό, αυτός ο ασθενής πρέπει να πάει στο χειρουργείο. Γιατί αν δεν πάει στο χειρουργείο, το 20% των ασθενών τελικά που θα πάνε συντηρητικά, τελικά οδηγήθηκαν σε οχεκτομή,
Χωρίς όμως αυτό απαραίτητα να σημαίνει ότι αν αφήνει στην ασθενική μας στο χειρουργείο δεν θα καταπώνουμε όρχες, αλλά γενικώς η γενική τάση και οι περισσότερες εντός εισαγωγικών μελέτες που υπάρχουν είναι υπέρ της χειρουργικής θεραπείας, με το σκεπτικό ότι οι κακώσεις των όρσεων δεν είναι τόσο συχνές ώστε να έχουμε μεγάλες μελέτες πάνω στο συγκεκριμένο κομμάτι. Έτσι λοιπόν, ο στόχος της χειρουργικής θεραπείας είναι όλα αυτά τα κίτρινα που περιγράφονται εδώ. Άρα λοιπόν, θα πρέπει να γίνει μία τομή όταν, στην γραφή, αλλά όταν είμαστε σίγουροι ότι μόνο ένας όρθιος πάσχει, μπορούμε να κάνουμε μία τομή πάνω στον όρθι, όπου θα μπούμε μέσα για να δούμε την επάρκειά του και να δούμε ό,τι δεν μας έδειξε πιθανότατα ο υπέρηγος. Έτσι λοιπόν, τα χειρουργικά βήματα είναι η αντισηψία, μέση τομή στη γραφή του σχέου και αποκάλυψη των όρσεων, καθαρισμός με φυσιολογικό ορό όλων των ανατομικών μονάδων και αυτό με το σκεπτικό, κύριοι συνάδελφοι, ότι το βεταντίν εκτός του ότι σκοτώνει τα βακτήρια, σκοτώνει και τα υγιή κύτταρα, συμπεριστατικά ίσως να μην είναι υπερβολικά θηλυκό για το αρχικό παρέχημα. Καθαρισμός λοιπόν με άφθονο φυσιολογικό ρόλο των ανατομικών δομών. Διάνοιξη του ινού διχητώνα όταν αυτός έχει μία ρογμή και δεν μπορούμε να διακρίνουμε ακριβώς τι γίνεται. Έλεγχο για συγκεκριμένο κύμα και χρώμα του όρχη. Οπότε λοιπόν εκεί πέρα χρειαζόμαστε τον υπέρηχο, το power donor αποστηρωμένο και πρέπει να ξέρουμε και να έχουμε εμπειρία και να το δουλεύουμε. Κάτι το οποίο δεν μπορεί να μας το κάνει ένας ακτινολόγος ούτε να μας δώσει αυτές τις πληροφορίες μέσα. Τα αρχικά σωληνάρια τα οποία βγήκαν εκτός, αν έχουμε την πολυτέλεια, αυτά αφαιρούνται και δεν ανατοποθετούνται. Και θα αφαιρεθούν, κύριοι συνάδελφοι, τόσα σωληνάρια όσα είναι για να μπορέσει να κλείσει ο ινώδης γειτόνας χωρίς τάση. Σε περίπτωση όμως που χάσουμε, που έχει χαθεί ένα σημαντικά μεγάλο κομμάτι του ινώδη γειτόνα και δεν έχουμε σε τι να περικλείσουμε το αρχικό παρέχημα, τότε μπορεί να χρησιμοποιηθεί ελεκτρονητής γειτόνας. Σε περίπτωση που υπάρχει λοιπόν έλλειμμα πραγματικά μεγάλο, τότε αυτό θα αντικατασταθεί με τον ηλεκτρονητή γειτόνα. Εδώ πέρα βλέπουμε μία πραγματικά σημαντική ρήψη όρχεως, όπου με την πρώτη ματιά και αν έχεις την πολυτέλεια σε έναν ασθενή γυρεότερο, μπορείς να κάνεις εδώ πέρα οχεκτομή. Όμως, πιθανό, εάν αυτός ο όρχης είναι ένας πολύτιμος όρχης, με όλα τα χαρακτηριστικά που περιγράφηκαν τόσο καλά από τον φίλο μου τον Φώτη Δημητριάδη, σε εκείνη την περίπτωση, εδώ πέρα, πάλι θα πρέπει να ξέρεις να χρησιμοποιείς εκείνο το μοτόρι, ώστε όχι να δεις με το power doppler κάποιο σκηνικό κύμα, αλλά να δεις κανονική ροή, να δεις δηλαδή κάτι σε μίσχο, έτσι ώστε να έχεις κάποια ελπίδα για να ζήσεις το αρχικό παρέχημα, αφού το τοποθετήσεις μέσα. Γραφή λοιπόν, η οποία θα είναι σαφέστατα από λεπτό απορροφήσιμο ράμα, και οι γραφές αυτές θα είναι μεμονωμένες, γιατί είναι ένας όρχης ο οποίος ήδη ισχυεμεί και ίσως να μην είναι καλή ιδέα να έχουμε μία συνεχή γραφή η οποία πιθανότατα να επιτείνει μία ισχυεμία. Ο ηλεκτροειδής γειτόνας λοιπόν δεν γράφεται, δεν κλείνουμε δηλαδή και αυτό το κομμάτι για να μπορούμε να έχουμε μία καλή παρακέτευση και να ελαχιστοποιήσουμε το ποσοστό της λίμωξης, που έτσι κι αλλιώς είναι πραγματικά αυξημένο. Η επέμβαση λοιπόν, όταν έχουμε κάπωση του σπερματικού τόνου και της επιδημίδας, τότε γίνεται κανονική επέμβαση με χειρουργικές τεχνικές, εάν και εφόσον πιστεύουμε ότι έχουμε ένα σχετικά καθαρό πεδίο και εάν μπορούμε να την κάνουμε. Εάν λοιπόν ανήκετε στην ομάδα, σε αυτή που ανήκω εγώ και έτσι δεν μπορώ να κάνω την αναστόμωση του πόρου, σε εκείνη την περίπτωση είναι μια καλή ιδέα να απολυνώσουμε, αφού καθαρίσουμε τον πόρο με ένα μετάξι το οποίο θα το αφήσουμε μακρύ, με 4 εκατοστά, και από τη μία και από την άλλη πλευρά, έτσι ώστε ο ασθενής αυτός σε δεύτερη φάση να μπορέσει να κάνει την αναστόμωση από έναν συνάδελφο ο οποίος έχει μεγαλύτερη εμπειρία. Σε περίπτωση λοιπόν
ας μην πιάσουμε αυτό το κομμάτι. Τώρα, στην καταστροφή του Οσχαίου, επειδή αποτελεί αναπόσπαστο κομμάτι της κάκωσης του Όρχη, πρέπει να ξέρουμε ότι το 20% του δέρματος, κύριοι συνάδελφοι, είναι αρκετό για να μπορέσει να κάνει τη δουλειά που έκανε και πριν όλο το Όσχαιο. Σε περίπτωση τότε που δεν υπάρχει, οι Όρχοι μπαίνουν σε υποδόρειες θήκες του μυρού και εάν κάποιος ανήκει στην ομάδα που ανήκω και εγώ και δεν μπορεί να κάνει αυτή την επέμβαση, τότε εγώ έχω την δυνατότητα να κρατήσω τους Όρχες εκτεθειμένους με καθημερινή πλήση, με φυσιολογικό ορό και όχι με μεταδίν, έως και μία εβδομάδα, μέχρι ο ασθενής μου να μπορέσει να πάει σε ένα κέντρο όπου θα μπορέσουν να του προσφέρουν αυτή τη λύση. Και ό,τι είπαμε προηγουμένως, δεν αισθάνομαι άνετα να μιλήσω για κρυοσυντήρηση από τη στιγμή που ήταν ο Φώτης στο πόντιο πριν και για το κομμάτι της γονιμότητας, αλλά εντελώς επιγραμματικά, πριν γίνει η ορχεκτομή, πριν γίνει η προσπάθεια αναστόμωσης, είναι καλό να γίνει η κρυοσυντήρηση, δεν πρέπει να τοποθετείτε ορχικό πρόθεμα πριν από την οχοθεραπεία της περιοχής, διότι, κύριοι συνάδελφοι, θα πάρει φωτιά η όλη περιοχή και θα πάμε σε πραγματικά μεγαλύτερες περιπέτειες. Ο σπερματικός χώρος, σε περίπτωση που δεν είναι πολύτιμος ο όρχης, εντός εισαγωγικών, απολυνώνεται και καθαρίζεται. Οι επιπλοκές οι οποίες μπορούν να μας περιμένουν είναι όλες αυτές οι οποίες φαντάζεστε και δεν αισθάνομαι την ανάγκη να τις, αναλύσω. Όμως η κάκωση του ενός όρχη επηρεάζει την ορίμανση των πλαστικών κυττάρων και την ορμονική λειτουργία και των δύο όρχεων. Η ισχυαιμία έχει τα ίδια αποτελέσματα. Η ατροφία του όρχη υπάρχει στο 50% των κακώσεων ανεξάρτητα με το αν θα μπουν στη διαδικασία της επέμβασης ή όχι. Συμπερασματικά, αγαπητοί κύριοι συνάδελφοι, καλούμαστε σαν ειδικοί να αντιμετωπίσουμε την ορχική κάκωση, όμως θα πρέπει να έχουμε στο... θα πρέπει ο υπέρηχος να αποτελεί ένα βασικό κομμάτι και μία επέκταση της φυσικής εξέτασης, αλλά το κυριότερο απ' όλα θα πρέπει να έχουμε εφικτούς θεραπευτικούς αλγόριθμους προσαρμοσμένα στο κέντρο που βρισκόμαστε, εκεί που παρέχουμε υγεία, και να έχουμε και το αντίστοιχο αποτέλεσμα. Χίλια ευχαριστώ για την υπομονή. Ερωτήσεις. Ο καθηγητής ο κ. Καρδιάς. Σε ένα γραφείο ατύχημα φέρνουν το περιστατικό στα εξωτερικά ιατρία. Βλέπετε ότι πέρα από τις άλλες κακώσεις και οτιδήποτε άλλο υπάρχει, είναι ένα όσπιο διωγγωμένο. Συνήθως σε αυτές τις περιπτώσεις, η πρώτη εξέταση που γίνεται μόλις θα χρησιμοποιήσει το τουνάστο είναι μια αξονική τομογραφία. Και η αξονική τομογραφία δείχνει ότι ο όρχης αυτός έχει ένα αιμάτωμα, είτε ενδοορχικό είτε εξορχικό, υπάρχει και ρήξη. Και τα δείχνει αυτά, χρειαζόμαστε τον υπέρηχο. Το χρειαζόμαστε πάρα πολύ τον υπέρηχο. Για τον λόγο ότι ο υπέρηχος είναι μια δυναμική εξέταση, που θα μου δώσει τη δυνατότητα εκείνη την ώρα, πόντο πόντο, να κρατήσω και να δω τα πράγματα που θέλω. Θα μου δώσει ο υπέρηχος τη δυνατότητα να μετρήσω ροές, να μετρήσω σφιγμικά κύματα, θα μου δώσει τη δυνατότητα να δω τη ροή στον κάτω πόντο. Ευχαριστώ, είμαστε εκεί. Ποιε υπήρχε σύντομα, το κρατάμε με 1002. Είναι μια σωληνωμένο. Το χρειάζεται τον υπέρηχο σε εκείνη την ώρα. Αν ο άλλο είναι προλαψαρισμένο, είναι μια. Ένα διαφορετικό θέμα. Άλλα πράγματα δεν είναι εκείνο. Εδώ μιλάω εγώ συγκεκριμένα για το κομμάτι των όρθιων. Συμφωνώ απόλυτα μαζί σας. Αν ο άρρωστος είναι και να πεθάνει, πρώτον θα είναι στην ανάπτυξη και δεν θα φωνάξουν καν τον ουρανό. Εγώ θα συνταχθώ με τον Μάρη, γιατί δεν θα έκανα ποτέ μου υπέροχο για ένα λόγο, Κυριακό. Γιατί λέω ότι αυτός ο όρχης και τι με νοιάζει. Ας ατροφήσει, άμα δεν είναι μάτωση, εγώ θα τον αφήσω. Γιατί δεν μπορώ να ελέγξω οι προσθήκες στρες, το τι γίνεται, πρώτον. Και δεύτερον, γιατί δεν νομίζω ότι στον όρχη ειδικά το υπέρηχο έχει σημαντική διαφορά να το κάνει πριν από την επέμβαση, ενώ χωρίς ανοιχτό όσιο και μετά. Είναι τόσο επιφανειακά τα όργανα. Το αιμάτωμα σαφώς ίσα σου κάνει, σου περιχαρακώνει το ορχικό παρέχημα,
Νομίζω ότι έχει αρκετή σιγουριά για να το κάνει. Αλλά δεν ήταν στο χειρουργείο. Θα έπαιρνε άμα είχε με το υπέροχο μέσα στο χειρουργείο ελαττωμένη ελάχιστη ροή, θα το πετούσε. Γιατί να το πετάξει τον όχι. Γιατί αυτή είναι η άλλη σου επιλογή. Ή τον λάβω και τον αφήνω και ο Θεός βοηθός, ή το πετάω εκείνη την ώρα. Και το ερώτημα είναι γιατί να το πετάξω εκείνη την ώρα. Άρα, άμα δεν το πετάξω, δεν χρειάζομαι το υπέροχο. Αυτό νομίζω ότι είναι σχέση. Εκείνη την ώρα, δηλαδή, σε ένα τέτοιο όχι, αν είναι ένα αιμάτημα το οποίο πιέζει μόνο απ' έξω τον όχι, μία μικρή τομή τον ανακουφίζεις και κάνει όλα τα υπόλοιπα. Το πρόβλημά σου είναι αν είναι ενδοχικό το αιμάτημα, μεγάλο, ή εντάξει, αν έχει γίνει και ρήξη της κάψης, τελείωσαν τα πράγματα. Αλλά νομίζω ότι δεν πρέπει να είναι ο κανόνας να κάνουμε ένα υπερηχογράφημα. Ο κανόνας θα είναι εντάξει, έφαγε μια κλωτσάρα παιδάκι και θέλετε να κάνει ένα υπερηχογράφημα. Εγώ νομίζω ότι μια ξωνική τομογραφία θα σας δώσει περισσότερα στοιχεία για το είδος του αιματώματος και για το πόσο γρήγορα πρέπει να εκπέμπεται ή όχι. Τον όχι, το υπερηχογράφημα, αν είστε σε ένα μεγάλο νοσοκομείο και έχετε 1,000 κεφαλές να τον φωνάσετε την ώρα του χειρουργείου και να δει τις λεπτομέρειες, αλλά δεν νομίζω ότι αλλάζει κάτι. Είναι κανόνας να κάνουμε υπερηχογράφημα. Ό,τι έχει ο καθένας. Άρα, το μήνυμα... Και αν έχουμε και μαγνητικό τομογράφο και αξονική, θα κάνουμε. Ερωτήσατε από το ακροατήριο. Προχωρούμε. Ευχαριστούμε θερμά τον κύριο.